Chelsea εναντίον η Newcastle. Αγαπητοί φίλοι του ποδοσφαίρου, η σημερινή μετάδοση γίνεται από τον Χρήστο Σωτηρακόπουλο και τον Γιώργο Θαναηλάκη. Είμαι σίγουρος, Χρήστο, πως το σημερινό μάτς θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Τώρα βλέπουμε το αρχικό σχήμα των δύο ομάδων. Ιβάνοβιτς, Πέδρο. Άκομψη η επέμβασή του. Κάνει φάουλ. Ιβάνοβιτς. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Πολύ ζώρικη επέμβαση. Καλά το πήγε μέχρι ένα σημείο, αλλά τελικά τα έκανε θάλασσα. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Βίλιαν. Πέδρο. Αλλαγή παιχνιδιού. Ασπιλικουέτα. Γίνεται κάτοχος αυτής της μακρινής πάσας. Διέγκο Κώστα είναι ακόμα έξω από την περιοχή. Έχουμε κόρνερ για την Chelsea. Ο Diego με αυτή την επίθεση που κάνει πραγματικά παίρνει τα εύσημα. Οι αμυντικοί έκαναν ό,τι μπορούσαν για να τον πιέσουν, αλλά είτε δεν είχαν τη δύναμη είτε την κατάλληλη διάταξη για να τον περιορίσουν. Η Chelsea προηγείται με ένα γκολ και θέλει να διατηρήσει το προβάδισμα. Ποιος άλλος θα έβγαζε τα κάστρα από τη φωτιά. Το έχουμε ξαναδεί αυτό το έργο, με τον ίδιο πρωταγωνιστή. Βίλιαν. Πέδρο. Διέγκο Κώστα. Την περνάει ανάμεσά τους. Ιβάνοβιτς. Τον βρήκε ωραίο ο συμπαίκτης του. Δυνατότητα σέντρας από τα άκρα. Διέγκο. Το κάρι είναι άκρος. Το έβαλε γκολ. Μέσα σε λίγα λεπτά έβαλαν κι άλλο. Απίστευτο. Με μεγάλη μαεστρία εκμεταλλεύτηκε τη φάση και σκόραρε. Μεγάλη ανομποybούλα και στα μετώπισταν, αλλά χρειάστηκε και μαστρογιά για να πει το γκολ. Μάλιστα. Έχουν βάλει δύο χωρίς να δεχτούν κανένα. Στο 1-0 δεν είχε εκριθεί τίποτα. Τώρα όμως η πλάστικα αρχίζει να γέρνει ξεκάθαρα υπέρ τους. Για να δούμε. Θα το κρατήσουν μέχρι τέλους. Φάουλ που κέρδισε, θα λέγαμε δίκαια εδώ, το παίκτης. Χέιχιλ. Μάτιτς. Ασπιλικουέτα. Ανίτα. Προχωράει μόνος του. Την περνάει ανάμεσά τους. Ο Μούσα Σισοκό έχει την μπάλα. Χέιχιλ. Θα κερδίσει τελικά την μπάλα. Βίλιαν. Διέγκο Κώστα. Μάτιτς. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Πέρασε η παλιά.
Ανίτα. Τη στέλνει μακριά. Τα πράγματα γίνονταν πολύ επικίνδυνα εκεί με αυτή την παλιά. Αλλά η έγκαιρη επέμβασή του απομάκρυνε την δύσκολη κατάσταση. Τσέσκ Φάμπρεγκας. Βίλιαν. Θα κάνουν εδώ τη βαθιά παλιά. Είναι επικίνδυνος εκεί. Δύσκολη η φάση για την αντίπαλη άμυνα. Διέγκο. Ακούγεται το σφύριγμα του διαιτητή. Είναι το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Πάμε να παρακολουθήσουμε το δεύτερο μέρος. Βίλιαν. Τον ρίχνει κάτω. Τσέσκ Φάμπρεγκας. Βίλιαν. Κάνει το γέμισμα από αρκετά μακριά. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Συρτή κάθετη παλιά. Άλλο ένα γκολ. Στα 3 γκολ η διαφορά και οι ελπίδες τους εξανεμίζονται πλέον. Αν δεν ήταν τα δίχτυα, αυτό το σουτ θα είχε κάνει μεγάλη ζημιά. Έστησε τέλεια το κορμί του και βρήκε την μπάλα με το κουντεπιέ. Στα κορδόνια δηλαδή. Ήταν μια αριστουργηματική εκτέλεση. Πλέον είναι στο 3-0 το σκορ. Και συνεχίζει έτοιμος για το σουτ. Αυτή η επέμβαση ήταν λίγο ανορθόδοξη, αλλά πάλι καλά που δεν το έφαγε. Πάει μόνος του. Τσέσκ Φάμπρεγκας. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Ιβάνοβιτς. Διέγκο Κώστα. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Θα το καρφώσει. Πολύ καλή πάσα. Μάλλον υπήρξαν πολλά σώματα στην περιοχή. Πάουλ. Ναι, το δίνει ο διαιτητής. Βάιναλντουμ. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Μάτιτς. Διέγκο Κώστα. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Όσκαρ! Καλά, πώς κατάφερε να μην το βάλει. Βρέθηκε σε πολύ πλεονεκτική θέση και όλοι εδώ περιμέναν ότι θα σκοράρει. Αλλά δεν τα κατάφερε τελικά. Προχωράει προς τη μεγάλη περιοχή. Μία μακρινή παλιά μπροστά. Όσκαρ. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Μούσα Σισοκό. Κινείται προς τα εμπρός. Συρτή κάθετη παλιά. Δεν είναι offside. Συνεχίζει. Την κόβει. Μάτιτς. Τσέσκ Φάμπρεγκας. Και τώρα επιχειρούν την μακρινή παλιά. Η Νιουκάσλ αυτή τη φορά κατάφερε να την γλιτώσει. Χαζάρ. Πολύ δυναμικά μπήκε εδώ. Διέγκο Κώστα. Ασπιλικουέτα. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Και η Χιλ κάνει τη μακρινή παλιά.
αποφάσισε. Καταστράφηκαν στην άμυνα και έχασαν το παιχνίδι στο κέντρο. Πραγματικά δεν είχαν καμία απάντηση στις επιθέσεις. Καλά που έμεινε το σκορ σε αυτό το επίπεδο. Ποτέ δεν είναι βαρετό ένα παιχνίδι παρά το σκορ όταν οι παίκτες τα δίνουν όλα. Αυτό είδαμε σήμερα. Ένα καταπληκτικό, πραγματικά απολαυστικό παιχνίδι.